Έτσι όπως εξελίγονται τα πράγματα, προτιμώ να αποτύχω. Κι εγώ προτιμώ να αποτύχω. Άκου. Τα βήματα της Νανάς, τον ταπουνιόν της ο θόρυβος. Επικίνδυνες μαγειρικές είναι μια θεατρική εκδοχή του πολυμεταφρασμένου ομώνυμου μυθιστορήματος που θέλει δύο άντρες να προσπαθούν να κατακτήσουν μια γυναίκα σύμβολο θηλυκότητας και αισθησιασμού με το όπλο στις μαγειρικές τους ικανότητες. Το ερώτημα εάν μπορούμε να αναγνωρίσουμε στις διαπροσωπικές σχέσεις το παιχνίδι της χρήσης και της κτήσης και όχι της αγάπης. Γιατί είναι ένα έργο όπου φαντάζομαι σας είπαν και οι άλλοι ότι πρόκειται για τον έρωτα, διαπραγματεύεται τον έρωτα, αλλά στην ουσία δεν ακούγεται ποτέ η λέξη αγάπη. Και αυτό είναι ένα επίτευγμα του Στάιγκου, νομίζω το κάνει επίτηδες σαφέστατα, να αφήσει απ' έξω αυτή τη λέξη που όλοι οι ηθοποιοί παλεύουμε να αποκωδικοποιήσουμε, γιατί νομίζω ότι αυτή είναι η δουλειά του ηθοποιού, να αποκωδικοποιήσει το μηχανισμό της αγάπης και να το παρουσιάσει στο κοινό, ώστε να το οπλίσει να κάνει πράγματα. Σήμερα σε τι ρόλο θα σας βρούμε στη συγκεκριμένη παράσταση που θα έχουμε την ευκαιρία να απολαύσουμε? Ένα συγγραφέα που μπαινοβγαίνει στην παράσταση, στείνει παγίδες, είναι πρώτος και καλύτερος για ίντριγκες και συμβουλεύει κατά κάποιον τρόπο τους νταλαβεριζομένους, δηλαδή τον Ζαχαρία το Ρόχα και τον Άρη τον Παπαδημητρίου, οι οποίοι επιχειρούν αλληγορικμά ομιλώντας μέσω των μαγειρικών τους να κατακτήσουν την Κερασία Σαμαρά, την Νανά του Ανδρέα Στάιγκου. Αυτή λοιπόν την παράσταση είχε την ευκαιρία να απολαύσει το κοινό της Καβάλας το απόγευμα της Δευτέρας αλλά και Τρίτης. Η εκπομπή μαζί βρέθηκε στο θέατρο Αντιγόνη Βαλάκου και συναντήθηκε με τους ηθοποιούς της παράστασης. Ερμηνεύω το ρόλο της Νανάς. Η Νανά είναι η ιδανική ερωμένη, αυτή που θέλουν οι δύο αντεραστές να την κερδίσουν ο καθένας για τον εαυτό του μέσω της μαγειρικής. Στην ιστορία αυτή της αντεκδίκησης της Νανάς εμπλέκεται και ένα περίεργο φασματικό πρόσωπο που το ερμηνεύει ο Κωνσταντίνος ο Τζούμας, ενώ τους δύο αντεραστές τους ερμηνεύουν ο Ζαχαρίας ο Ρόχας και ο Άρης Παπαδημητρίου. Η Νανά είναι ένα διφάγο, αστείο και επικίνδυνο πλάσμα που κανείς δεν τολμά να την αντιμετωπίσει, γιατί για κάποιο λόγο, όπως συμβαίνει και στη ζωή, οι δύο αυτοί άντρες έχουν επιλέξει την ανάγκη να τις παραδώσουν την ελευθερία τους. Αυτό συμβαίνει κατά κόρον και σε εμάς και σε όλο τον κόσμο, απλώς δεν το συνειδητοποιούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Το ερμηνεύουμε λίγο διαφορετικά, ότι είναι μοιραίο, ότι είναι ο μεγάλος έρωτας της ζωής μας, ότι αυτό το ιδανικό οπωσδήποτε είναι για μας, ενώ στην πραγματικότητα είναι σαν να επιλέγουμε κάτι, όχι απαραίτητα έναν άνθρωπο, μπορεί να είναι ένα πιστεύω, μια δουλειά, ένα οτιδήποτε, κάτι οτιδήποτε πέρα από μας, για να του παραδώσουμε την ελευθερία μας. Είμαι ο αρσενικός αντίζηλος, είμαστε εγώ και ο Ζαχαρίας, είμαστε οι δύο άντρες που κοντραριζόμαστε για την Νανά, για την Κερασία της Σαμαρά. Ωραία. Είναι ο ανταγωνισμός αυτός που σε κάνει να τη θέλεις τόσο πολύ ή όντως υπάρχει? Όχι, δεν το γνωρίζω τον ανταγωνισμό στην αρχή. Αυτό που με κάνει να τη θέλω πολύ είναι καταφέρνει να ολοκληρώσει μια τεράστια φαντασίωση που έχω για τον έρωτα. Οπότε όταν εμφανίζεται η Νανά, εγώ μπορώ να δω και να οραματιστώ αυτό που θεωρώ τον απόλυτο έρωτα. Οπότε αυτό είναι το ψυχολογικό μου εφόδιο προχωρώντας. Και χάνομαι σε μια φαντασίωση.